Λεγόμαστε Atomic Love. Εγώ είμαι η Εύα, ο Πάνος στην κιθάρα, ο Παύλος στα πλήκτρα και εγώ τραγουδάω και παίζω λουπιέρα. Και βρισκόμαστε στο Dudu Loft. Το Silence μου έχει... Αυτό που μου λέει εμένα στα κομμάτια, έτσι πώς μου βγήκε επειδή σχόλαγα πολύ αργά το βράδυ και σχεδόν ξημέρωνε, ας πούμε, 4-5 και περπάταγα προς το σπίτι. Και είναι αυτό το συνέστημα της... που είσαι μόνος σου σε μια πόλη που είναι άδεια, αλλά έχει πάρα πολύ πράγμα γύρω, δηλαδή φώτα, ήχους, και εσύ απλά πηγαίνεις σπίτι. Και είναι όλη αυτή η διαδρομή, ας πούμε, από το τέλος μιας βάρδιας μέχρι το σπίτι, για την ξεκούραση, ας πούμε. Και κάποιες σκέψεις που περνάνε ενδιάμεσα καθώς πηγαίνεις προς το σπίτι σου μια βραδιά. Η μουσική πάντα ακολουθάει το στίχο λίγο και θα έλεγα ότι παίζει πολύ με την ησυχία και με τη φασαρία, δηλαδή ξεκινάει από πάρα πολύ μικρό πραγματάκι και γίνεται κάτι πάρα πολύ μεγάλο, ας πούμε. Thank you.
Εγώ έγραφα τα κομμάτια μου με τη λουπιέρα, μέχρι που συνειδητοποίησα ότι δεν είναι αρκετή μόνο μια φωνή και μια λουπιέρα για μένα. Θέλω και κάτι άλλο. Βρήκα τον Πάνο, που παίζουμε μαζί πάρα πολλά χρόνια σε άλλα διάφορα κόνσεπτ. Και ο Πάνος βρήκε τον Παύλο. Και ο Πάνος βρήκε τον Παύλο, ναι. Και έτσι άρχισε να παίρνει μορφή η μπάντα. Θα έλεγα ότι είναι ατμοσφαιρική pop, ας πούμε. Και λίγο minimal, ίσως, θα το χαρακτήριζα. Dreamy pop. Dreamy pop. Και trip-hop λίγο. Το project είναι πολύ επηρεασμένο από, θα έλεγα, Portishead, FKA, Björk, Al Jay. London Grammar, που τους ακούω εγώ τελευταία. Ναι, ο καθένας έχει τις επιρροές του που μπαίνουν από την πλευρά μας. Αλλά η κατεύθυνσή μας η μεγάλη είναι αυτά. Lovers Martin Song έχει να κάνει με μια αιμονή. Γι' αυτό και οι στίχοι επαναλαμβάνονται συνέχεια. Κάθε φορά ίσως με διαφορετικό τόνο. Δηλαδή, τη μια είναι ίσως μια στεναχώρια. Τη δεύτερη φορά το λέει ίσως πιο χαρούμενα. Και την τρίτη και την τέταρτη το έχει αποδεχθεί πλέον, ότι έτσι είναι η φάση, εγώ θα βασανίζομαι, ας πούμε, μαζί σου. Και γενικά επικράτει μια αιμονή σε αυτό το κομμάτι, θα έλεγα. Thank you.
έχει νόημα να πούμε, παιδιά, ότι δουλεύουμε σιγά σιγά με ένα παραγωγό. Δηλαδή, το άλμπουμ είναι στόχος, λίγο πιο μακρινός, αλλά δουλεύουμε προς αυτήν την κατεύθυνση αυτή τη στιγμή. Θέλουμε δηλαδή να ετοιμάσουμε κομμάτια και να βγει ένα άλμπουμ ώστε να μπορούμε να κάνουμε και live και μόνοι μας. Το Summer Dream έχει να κάνει με το καλοκαίρι, προφανώς. Και αυτή την ταλαιπωρία του να πέσεις για ύπνο μέσα σε μια πάρα πολύ ζεστή μέρα. Και ίσως η σκέψη κάποιου παλιού αγοριού, κοπέλας, δεν ξέρω, ανάλογα πώς το ακούει ο καθένας. Ότι σου έρχεται, ας πούμε, στον ύπνο σου μια παλιά ανάμνηση ενός έρωτα, καθώς κοιμάσαι. Τη μουσική μας μπορείτε να τη βρείτε στο SoundCloud και στο Facebook Atomic Love. See mine, you can see mine.
to me.